Αντί να βάλουμε την Μέρκελ, βάζουμε τον Ήλιο. Εδώ είμαι. Σας καλωσορίζουμε στην πρώτη πασχαλινή εκδήλωση του Πολιτιστικού Συλλόγου και σας ευχαριστούμε παρά τις αντίξωες συνθήκες που την τιμάτε με την παρουσία σας. Ο Σύλλογος μας συνεχίζει και φέτος την παρουσίαση του ηθήμου του Ιούδα, ενός από τα πιο χαρακτηριστικά πασχαλινά έθιμα με πανελλήνια σχεδόν διάδοση κατά το παρελθόν, που περιλαμβάνει την περιφορά ενός ανθρώπινου ομοιώματος και το κάψιμό του. Η περιφορά, σύμβολο του χλευασμού και της διαπόμπευσής του, φέτος ξεκίνησε από την πλατεία Μακράκη στην Καταβατή για να καταλήξει μέσα από τον οικισμό της Απολλωνίας στην πλατεία του Αρτεμόνα, όπου σε λίγο πιθανόν να γίνει το κάψιμό του. Μετά το κάψιμο, το χορευτικό τμήμα του Πολιτιστικού Συλλόγου Σύφου θα χορέψει τοπικούς σκοπούς με τον Αγγίλη του Σπύρου και του Γρηγόρη Λεμπέση και θα υπάρχει κέρασμα με κρασάκι και πουλιά της Ζαμπρής. Για τη σημερινή εκδήλωση προσέφεραν τη βοήθειά τους ο Δήμος Σύφου, το τοπικό τμήμα του Σώματος Ελληνικού Οδηγισμού και ο Νίκος Ατσόνιο. Τους ευχαριστούμε θερμά. Θα θέλαμε επίσης να ενημερώσουμε όσους θέλουν να μάθουν γιατί ο έρωτας είναι σαν το χειροβοσκό. Αύριο το βράδυ στις 9 η ώρα στο Ίδρυμα Πρόκου, στις 9 το βράδυ, μπορείτε να παρακολουθήσετε μία παράσταση που ετοίμασε η θεατρική ομάδα του Πολιτιστικού Συλλόγου. Και το Σάββατο, 21 Απριλίου στις 8.30 το βράδυ, είστε καλεσμένοι στη μουσική εκδήλωση που διοργανώνει ο Σύλλογος μας στο Πολιτιστικό Κέντρο Μαριάνθη Σίμου με τον Βασίλη και την Δήμητρα Γαϊτάνου. Λόγω των καιρικών συνθήκων και της επικινδυνότητας του εγχειρήματος, απόψε δεν θα καεί ο Ιούδας. Μόλις ο καιρός καλυτερέψει, θα σας καλέσουμε όλους μαζί να το κάψουμε. Θα παρακαλέσουμε να ανοίξετε το χώρο μπροστά από τη στάση για να μπορέσουμε χορευτικά να χορέψουμε.
αφού δεν μπορούμε να το κάνουμε, τουλάχιστον ας του παίξουμε τα βαρελότατα. Βλέπεις που το κάνω. Γάφη, έλα από εδώ πιο. Έλα.